feel this way forever. I'm sorry, Miss Jackson. For real. Never meant to make your daughter cry. Καλησπέρα παιδιά, The Game Team Gerald, καλώς σε ένα άλλο βίντεο. Είμαι ο Alex Gamer και σήμερα να παίξουμε ένα ωραίο map, ένα parkour map που λέγεται Extreme Parkour. Θα υπάρχει κάτω στην περιγραφή αν θέλετε να μπείτε και εσείς να παίξετε. Σήμερα ο Detroit δεν θα είναι μαζί μας, αλλά θα παίξουμε εδώ πέρα το parkour, το map. Για να δούμε λοιπόν. Εδώ είναι οι κανόνες. Welcome to Extreme Parkour. This map is dedicated to the pack. Εντάξει, θα το παίξουμε κι εμείς. Rules. Okay, spread the cheeks and listen closely to these rules. Notice how the plan A never actually works. Plan B. Well, if you don't understand the rule, only G. Καλά, ξεχάστε τους κανόνες, δεν πειράζει. Βασικά, ας τους διαβάσω. Λέει κάθε φορά που πέφτουμε κάτω να πάμε από εκεί πέρα, να πάμε από την αρχή του σταδίου που πεθάναμε, τέλος πάντων. Ωραία. Ναι, εδώ πέρα μας λέει το map έγινε από αυτούς, από το Nick Star Wars 1. Το difficulty στο peaceful. Ωραία. Render distance 7. Ωραία. Ναι. Also keep in mind to know this whole thing. Ωραία. Και πάμε να αρχίσουμε. Λοιπόν. Hi. Welcome to Extreme Parkour. Ωραία. Ας αρχίσουμε. Σοβαρά. Ομιτζή, καλά, δεν άρχισα και έπεσα. Λοιπόν, πάμε. Ωραία. Λογικά εδώ είναι η αρχή του δεύτερου σταδίου. Ωραία. Ωραία φίλε, είναι πολύ ωραίο. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, επίσης κάτι θέλω να σας πω. Λοιπόν, στο προηγούμενο βίντεο ο ήχος δεν ακούγονταν καλά, ο Detroller, ούτε καλά και εγώ ακουγόμουν, εντάξει, δεν ακουγόμουν και ακουγόμουν μέτρια. Ο Detroller δεν ακούγονταν σχεδόν καθόλου. Just print and let it do the work for you. Okay. Ο Detroller δεν ακούγονταν σχεδόν καθόλου. Εντάξει, το βρήκαμε το πρόβλημα. Δεν έφτυγε η μουσική, αλλά εντάξει, το βρήκαμε ευτυχώς και ελπίζω να φαίνεται μια διαφορά τώρα στον ήχο. Βασικά θα φαίνεται τεράστια διαφορά, αλλά εντάξει, τουλάχιστον το βρήκαμε, αυτό μετράει. Ωραία. Λοιπόν. Επίσης, το καινούριο πρόγραμμα του καναλιού θα είναι ότι θα ανεβαίνει βίντεο κάθε Τρίτη και Σάββατο. Και ναι. Έλα ρε φίλε τώρα, σοβαρά. Στο τέλος έπεσα, στο τελευταίο vlog. Ωραία. Ο Detroller είναι καλός στο parkour. Εγώ εντάξει. Ό,τι το μάθα από το Diversity, αν το ξέρατε, ένα ωραίο map. Από εκεί έμαθα parkour. Αλλά εντάξει, είναι ωραίο. Ωραία, stage 3 μάλλον ή 4, δεν ξέρω. Και έχουμε ακόμα αρκετό. Ωραία. Τώρα εδώ. Τώρα... Όχι ρε φίλε. Ωραία.
Τι έκανα ρε φίλε. Οχ. Ωραίο. Ωραίο, ωραίο. Ελπίζω να μην είναι τόσο δύσκολο. Γιατί έχω ακούσει πολλές κριτικές και λένε ότι είναι δύσκολο. Το Diamond είναι δύσκολο λένε. Τώρα δεν ξέρω. Θα φτάσουμε πρώτα εκεί και μετά βρούμε. Πιστεύω να το περάσω. Έλα ρε φίλε. Λογικά θα το χωρίσουμε σε δύο κομμάτια αυτό το parkour. Ίσως, αν δεν βγει με την πρώτη. Δηλαδή εντάξει, μην βγήκε τεράστιο τώρα, μην βγει κανένα 40 λεπτό. Που δεν νομίζω, αλλά εντάξει. Έχουμε ήδη 6 λεπτά record, οπότε. Να. Προσεκτικά. Έλα. Ρε πάλι στο τελευταίο ρε φίλε. Βασικά στο πρώτο τελευταίο. Τι παίζει. Ωραία. Ωραία, το έκανα. Ωραία. Τώρα πάμε. Για μισό λεπτάκι. Α, νομίζω το βρήκα. Πάμε από εδώ. Πάμε εδώ και έχει από εδώ. Α, να το. Εδώ. Έλα, φίλε. Ωραία. Πάμε από εδώ, εδώ. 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 Έλα, φίλε. Ωραία. Oh. Έλα, φίλε. Σπαστικό. Ωραία. Ωραία. Όχι ρε φίλε. Έλα ρε φίλε πάλι. Συγγνώμη για τις βλακίες που κάνω. Πραγματικά συγγνώμη, είναι και πρωί και κάνω αρκετές βλακίες. Μόλις τώρα το άνοιξα το Minecraft. Ωραία φίλε. Να ήταν εδώ την τρόλια, θα τα παίρνα και με τη μία. Είναι καλό στο parkour. Ωραία. Ωραία. Τι λέει? Call this a checkpoint. Okay.
Πρέπει να πέσω εδώ κάτω. Όχι. Α, εντάξει. Άρα θα πάω από εδώ που είναι το checkpoint. Γιατί από εδώ έπεσα. Γράφει checkpoint. Ωραία, και πάμε. Συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε από εδώ. Τι έγινε? Επίσης λέμε στο κανάλι να αρχίσουμε μια σειρά, αλλά δεν ξέρουμε τι, με Minecraft. Γράψτε μας στα σχόλια τι προτείνετε κι εσείς για να παίξουμε από σειρά. Και ξέρω εγώ να ανεβαίνει παραδείγματος χάρη κάθε Κυριακή ή Σάββατο ή δεν ξέρω. Αλλά να είναι μια σειρά που να έχει αρκετά επεισόδια, ξέρω εγώ survival, skyblock, κάνα map, ξέρω εγώ. Αν έχετε καμιά ιδέα, κάνα καλό map ή ξέρετε κάνα καλό map που έχετε παίξει και θέλετε να το δείτε, να μας το γράψετε επίσης στα σχόλια. Και ναι. Ό,τι και αν είναι, και αν είναι adventure map ή ξέρω εγώ survival ή ό,τι να είναι. Απλώς να είναι ένα map έτσι ωραίο. Και να έχει διάρκεια αυτό το map, ξέρω εγώ να μην είναι για ένα επεισόδιο μόνο. Να μην κρατάει μόνο για ένα επεισόδιο και μετά τέλος. Να είναι μεγάλο το map. Ξέρω εγώ αυτό θα κρατήσει παραπάνω από ένα επεισόδιο. Λογικά θα κρατήσει 2. Ναι, 2 επεισόδια θα κρατήσει σίγουρα. Ωραία, αυτό εδώ πώς γίνεται τώρα? Οπα, τι έκανα? Όχι πάλι. Πάλι έπεσα ρε φίλε. Πιστεύω. Πάλι από την αρχή εδώ. Ευτυχώς που είχε εκεί checkpoint, αλλιώς. Ωραία, και το δύσκολο μέρος τώρα. Νομίζω ότι είχε κάτι... Όπα. Είχε όλα τα blocks. Εδώ ήτανε. Εδώ ήταν. Ήταν πιο κάτω. Βα, εδώ ήταν. Δεν γίνεται ρε φίλε. Πώς να το κάνω αυτό? Ω Μιτζή, έλα ρε. Επιτέλους. Το έκανα.
Τώρα τι. Ωχ, πέφτω. Ωραία. Αχ, ωραία. Το πέρασα. Ό,τι πιο fail έχω κάνει στη ζωή μου. Ωραία. Ωραία. Αυτά είναι εύκολα τώρα, δεν είναι δύσκολα. Ωραία. Ωχ. Fence parkour. Αυτό το fence parkour, φίλε. Πάντα με δυσκόλευε. Αλλά εντάξει, το συγκεκριμένο δεν είναι τόσο δύσκολο. Ωραία. Ήταν εύκολο αυτό. Τώρα μάλλον, λογικά, αυτό εκεί, λογικά πρέπει να πηδήξω από εδώ. Πήδηξα αργάρα. Ωραία. Λογικά, πρέπει να πάω από εδώ, όχι. Μήπως πρέπει να πέσω στο κεντρικό. Ναι, αυτό, όχι. Όχι, φίλε. Οπα. Ωραία. Ρε, πού έπεσα, ρε φίλε, στο πιο αμέτωχο σημείο. Αυτό βγαίνει έτσι. Κοιτάξτε. Έτσι βγαίνει. Μπουμ. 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 Λέω κι εγώ. Πού κολλάει εκείνο το μπλοκ. Ωραία. Εντάξει. Κάτι κάναμε. Λογικά σε λίγο να κλείσουμε το βίντεο. Ωραία. Ωραία. Πάει και αυτό. Οπότε παιδιά, αυτό το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και όπως πάντα subscribe να μην μissετε κανένα βίντεο. Αυτά για σήμερα, τα λέμε. Γεια σας.